Νοέμβριος. Ίσως και ο πιο αγαπημένος μήνας ενός μπεκατσοκυνηγού. Είναι ο μήνας που προηγούνται τα μεγαλύτερα κύματα μετανάστευσης της μπεκάτσας στη χώρα μας. Ο μήνας που οι συναντήσεις μαζί της πληθαίνουν και οι φέρμες των σκύλων μας αποκτούν μεγαλύτερη διάρκεια. Μιας και οι βελουδομάτες είναι πιο δεκτικές στην παρουσία του σκύλου, αφού στην πλειοψηφία τους δεν είναι ακόμα εξοικειωμένες με τον τόπο που επέλεξαν να εγκατασταθούν. Σε κυνήγια που αφορούν τη χρονική περίοδο αυτού του μήνα, θα αφιερώσω το δεύτερο επεισόδιο της νέας μου σειράς με τα μάτια του μπεκατσοκυνηγού. Ξεκινώντας λοιπόν με ένα κυνήγι σε περίοδο παρατεταμένης ανοβρίας, είχα τη φαϊνή ιδέα να αναζητήσω τις βασίλισσες σε περιοχή που ρέει άφθονο νερό καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Και η επιλογή μου με επαλήθευσε. Η πρώτη φέρμα δεν άργησε να έρθει. Μόλις που είχα ετοιμαστεί και τον μπίπερ του Σίζαρ ήχησε στη φέρμα σε απόσταση μόλις 67 μέτρων. Ο Μπος, ακούγοντας με τη σειρά του τον ήχο από τον μπίπερ του Σίζαρ, προσεγγίζει το σημείο και συνενεί στη φέρμα του δασκάλου του. Το σημείο όμως όπου βρίσκονται οι σκύλοι είναι ιδιαίτερα πυκνό και προσπαθώ να βρω ένα πέρασμα ανάμεσα στη βλάστηση προκειμένου να τους πλησιάσω όσο γίνεται περισσότερο. Αφού κατάφερα να περάσω το πρώτο δύσκολο σημείο, διαπιστώνω ότι ο ήχος από τα μπίπερ τους ακούγεται απέναντι από το ριάκι. Καταφέρνω και έρχομαι σε οπτική επαφή μαζί τους και προσπαθώ να τους πλησιάσω κι άλλο, όντας το δυνατόν πιο αθόρυβος. Ο Σίζαρ, ως συνήθως, ένα με το έδαφος, δείχνει με τη μύτη του προς τα δεξιά μου. Και ο Μπος, 5 περίπου μέτρα πίσω από τον δάσκαλό του, του δείχνει το σεβασμό που του αρμόζει, συνενώντας τη φέρμα του. Με τη σειρά μου, βλέποντας ότι δεν μπορώ να προσεγγίσω περισσότερο τους σκύλους, παίρνω την απόφαση να κυκλώσω το σημείο. Μια απόφαση που επεριέχει έντονο το ρίσκο να σηκώσω την μπεκάτσα με τα πόδια. Και καθώς μετακινούμε, μια λεπτή ηλιακτίδα προδίδει τη δέση της μπεκάτσας στο έδαφος. Ο λόγος που επόμισα οφείλεται στο να καταγράψω την μπεκάτσα και με την κάμερα που έχω στο όπλο μου, η οποία πραγματικά μου χάρισε ένα υπέροχο πλάνο. Εξυπακούεται ότι ο κυνηγός πρέπει να σέβεται το θύραμα και να του δίνει την ευκαιρία να αμυνθεί. Στην προκειμένη περίπτωση, οφείλω να δώσω στην μπεκάτσα την ευκαιρία να πετάξει. Αν νικήσω στην αναμέτρηση μαζί της, νίκησα. Αν χάσω, έχασα. Αυτό είναι το κυνήγι και αυτή η ομορφιά του.
Πού είναι. Μπράβο ρε Τσίζαρ, μπράβο. Μπράβο Τσίζαρ. Καλή έμπνευση είχαμε σήμερα, Μπράβο. Μπράβο. Άλλη μια μπεκάτσα από την είδαμε κάτω. Ωραίο ξεκίνημα. Πάμε. Η επόμενη φέρμα δεν άργησε να έρθει. Μόνο που αυτή τη φορά τα πρωτεία τα είχε ο Μπος. Με τους ρόλους αντεστραμμένους λοιπόν σε αυτή τη φάση, ο Σίζαρ έχει φτάσει στο σημείο και συνενεί στην φέρμα του Μπος. Έρχομαι σε οπτική επαφή με τον Μπος, ο οποίος με μια εκφραστική φέρμα μου δείχνει προς τα όρια το πυκνό. Ο Σίζαρ βρίσκεται λίγα μέτρα πιο πίσω από τον Μπος και εντός του πυκνού. Δυστυχώς, η θέση του ήλιου την προκειμένη στιγμή μου θαμπώνει τόσο το οπτικό μου πεδίο όσο και το πλάνο της κάμερας. Μπράβο Μπος. Μπράβο αγόρι μου. Κόντρα στον ήλιο βέβαια. Έλα Μπος. Εδώ είναι. Με αφορμή τα θολά πλάνα αυτής της φάσης, αξίζει να αναφέρω ότι ο ήλιος αποτελεί και αυτός ένα από τα αμυντικά όπλα της μπεκάτσας. Σε ηλιόλουστες ημέρες, όπως η συγκεκριμένη, οι μπεκάτσες για να ξεφύγουν από τον κυνηγό συνήθως πετούν προς τον ήλιο, προκειμένου να αυξήσουν τις πιθανότητες αστοχίας του. Η μπεκάτσα δίπλα μου και δεν μπορώ να την πιάσω. Δύο πουλιά μέσα σε μισή ώρα. Είχα καλή έμπνευση για σήμερα. Η συνέχεια του κυνηγίου μου επιφύλασε αναμέτρηση με μια μπεκάτσα ιδιαίτερα ανήσυχη, η οποία αρνούνταν την παρουσία των σκύλων, αλλάζοντας συνεχώς θέσεις. Ειδικά σε αυτήν τη μικρή σε διάρκεια φέρμα, οι σκύλοι μου υποδεικνύουν την ύπαρξη της μπεκάτσας, η οποία λογικά μόλις είχε εγκαταλείψει το σημείο. Λίγο παρακάτω, ακούγοντας ένα μονό ήχο από τον πίπερ του Μπος, γίνομαι μάρτυρας ενός βατραχοπηδήματός της. Ο Μπος, όπως προκύπτει από τον ήχο του μπίπερ, συνεχίζει την παρακολούθησή της μέσα από το πυκνό, αλλά και πάλι η ακριβοθόρητη κυρία δεν τον δέχεται κοντά της. Μπράβο ρε Μπος αγόρι μου.
Φέρ' το Σίζαρ, φέρ' το. Πιάστη ρε, να τι ρε. Μπράβο μπος. Μπράβο μπος. Μπράβο μπος. Θα τη βγάλεις έξω. Μπράβο, έπρεπε να τη βρεις πριν, να μην μπω εγώ εδώ μέσα. Το τρίτο πονηρό πουλάκι της ημέρας. 2 μπος, 1 ο Σίζαρ, 2-1 το σκορ. Το κυνήγι ήταν ιδιαίτερα χορταστικό και απολαυστικό, το πραγματοποίησα μόνος μου και οι φάσεις, αυτό που με ικανοποίησε και με ευχαρίστησε ιδιαιτέρως είναι ότι οι φάσεις ήταν μοιρασμένες και στα 2 σκυλάκια μου που κυνήγησαν, το Σίζαρ και τον Μπος. Συνάντησα 5 μπεκάτσες, καρπόθηκαν τις 4. Δυστυχώς, την 4η κάρπος που αναφέρω, η οποία προέκυψε από φέρμα του Σίζαρ, δεν την κατέγραψα. Ενώ νόμιζα ότι έχω ενεργοποιήσει την κάμερα, αυτό δεν συνέβη ποτέ, με αποτέλεσμα να καταγράψω μόνο τον εντοπισμό της από τον Μπος. Έλα Μπος. Έλα. Φέρτε. Το κυνήγι σήμερα εξελίσσεται ιδανικά. Από τις οποίες οι 2 ανήκουν στον Μπος και οι 2 στο Σίζαρ. Συνεχίζουμε. Επιστρέφοντας στα μαγευτικά ελαττοδάση, θα συνεχίσω το επεισόδιο με κάποια ωραία κυνήγια που πραγματοποίησα σε αυτά. Με τον Σίζαρ και τον Μπος λοιπόν, σε άλλο ένα μοναχικό κυνήγι, αναζητώντας τις βασίλισσες του δάσους σε έναν από τους πιο όμορφους βιοτόπους της, το έλατο. Η πρώτη φέρμα στο κυνήγι ήρθε από τον Μπος και σε απόσταση 200 μέτρων. Στα 200 μέτρα. Ο Σίζαρ βρίσκεται εκτός ακουστικής εμβέλειας του μπίπερ του Μπος, του οποίου το λευκό τρίχωμα με διευκολύνει να τον εντοπίσω ανάμεσα στους κορμούς. Και πριν προλάβω να πάρω τη θέση που θα ήθελα απέναντι από τον Μπος, Μπράβο ρε Μπος. ο Σίζαρ ήρθε στο σημείο αφού όλα είχαν τελειώσει. Μπράβο αγόρι μου. Και αφού είχα δει την πορεία της, θα επιχειρήσουμε να την ξαναβρούμε. Η συνέχεια της αναμέτρησης μαζί της ήταν μια μάχη για γερά νεύρα. Θεωρούσα αναμενόμενο ότι η μπεκάτσα θα ήταν ανήσυχη μετά το πρώτο σηκώμα της. Όμως οι όροι μπεκάτσα και πρόβλεψη δεν πάνε μαζί. Γι' αυτό θα το διαπιστώσουμε παρακάτω. Στην πρώτη θέση είχε φροντίσει να αφήσει μόνο τη μυρωδιά της. Ο Μπος ξεδιαλύνει πρώτος τον γρίφο των αναθυμιάσεων της μπεκάτσας και φεύγει για να την εντοπίσει στην επόμενη της θέση.
Όμως και στην επόμενη υπήρχε μόνο η μυρωδιά της. Πετάξει, εδώ ήταν. Εδώ πέταξε. Στην τρίτη θέση της κινούμε σε φέρμα του Caesar απόστασης 178 μέτρων. Και σε αυτή την αναμέτρηση νικάει. Μπράβο, Σίζαρ. Στην τέταρτη θέση της, σε κοντινή φέρμα του Boss, με ευνηδιάζει πετώντας πριν έρθω σε επαφή με το σκύλο. Και εδώ με νίκησε κατά κράτος. Στην πέμπτη θέση ειδικά πήρα το όπλο μου μαζί της. Σε μία φάση όπου ο Caesar φέρμαρε ακριβώς μπροστά μου και ο Boss ακριβώς πίσω μου. Ωραία. Μπράβο, ρε. Η απογοήτευση και το πείσμα είχαν κατακλείσει τόσο εμένα όσο και τους σκύλους. Λίγα λεπτά αργότερα, προς την πορεία που πέταξε, ακούγεται ο ήχος από τον μπίπερ του Boss. Και με τη σειρά μου πρέπει να καλύψω μια απόσταση 279 μέτρων. Μπορεί να ήταν μία η μπεκάτσα, μπορεί δύο, μπορεί τρεις. Οι ήττες μου στις αναμετρήσεις μου μαζί της, 5. Και αυτό που σκέφτομαι μέχρι να φτάσω στη φέρμα είναι ότι δεν θέλω με τίποτα να γίνουν 6. Έρχομαι σε οπτική επαφή μαζί του και τον βλέπω να φερμάρει στο καθαρό. Αφού με αισθάνεται κοντά του, περιμένω ότι θα σπάσει τη φέρμα του και θα ποντάρει πιο κοντά στο πουλί, που με βάση τη λογική θα βρίσκεται το πτηνό που φαίνεται μπροστά. Όμως ματέα, ο Boss δεν σπάει για κανένα λόγο τη φέρμα του. Τα πράγματα γίνονται πιο δύσκολα όταν έρχεται και ο Caesar στο σημείο και φερμάρει σε αρκετή απόσταση από τον Boss. Μη γνωρίζοντας για το ποιος από τους δύο έχει την πεκάτσα, απομακρύνομαι από τον Boss για να έχω και τον Caesar εντός του οπτικού μου πεδίου. Αφού έριξα 2 πέτρες και δεν πέταξε τίποτα, παίρνω την απόφαση να περάσω μπροστά από τον Boss, μιας και βρίσκεται πιο κοντά μου.
μποσάρα, μπράβο. Μπράβο, αγόρι. Φέρ' το, αγόρι, φέρ' το. Όπως προανέφερα, προβλέψιμο και μπεκάτσα δεν πάνε μαζί. Πώς γίνεται να μαντέψεις την επόμενη κίνηση ενός τόσο πονηρού και έξυπνου θηράματος? Ίσως κάποια φορά να συμβεί, αλλά θα συμβεί από καθαρή τύχη. Ωραίο πουλί. Πέραν των όσων ανέφερα στην εισαγωγή του επεισοδίου, ο μήνας Νοέμβριος ενδείκνυται και για το ξεκίνημα νεαρών μπεκατσόσκυλων. Τη συγκεκριμένη περίοδο του χρόνου, συνήθως οι ευκαιρίες είναι αρκετές, ώστε να μπουν με αξιώσεις στο γεμάτο ιδιαιτερότητες και απαιτήσεις κυνήγι της μπεκάτσας. Αυτό ακριβώς συνέβη και σε μένα τον Νοέμβρη που μας πέρασε. Ο νεαρός γιος του Μπος, Βίρτους Πασιώνης Ρέμο, σε ηλικία 20 μηνών, έδειξε ότι βαδίζει στα χνάρια του πατέρα του, γεμίζοντάς με χαρά και ικανοποίηση. «2.19 δυτικά ο ένας, 132 ανατολικά ο άλλος». Δεν το λες κι άσχημο. Σε ένα κυνήγι με τον πατέρα του λοιπόν, το μπίπερ του χτυπάει πρώτο. Κι εγώ, με τη σειρά μου, γεμάτος αγωνία, κινούμαι προς τη φέρμα του μικρού Ρέμου. Δυστυχώς η θέση του μικρού βρίσκεται εντός του πομεριού και είναι αδύνατον να το καταγράψω με την κάμερα. Λίγο αργότερα έρχεται και ο πατέρας του στο σημείο, ο οποίος επιβεβαιώνει την επιτυχία του μικρού Ρέμο συνενώντας τη φέρμα του. Μπράβο Ρέμο παιχταρά! Μπράβο Ρέμο παιχταρά! Αγόρι μου, η δεύτερη σου. Και την πήραμε κι αυτή. Και λέω η δεύτερη σου, γιατί την πρώτη του μπεκάτσα μου τη χάρισε μία ημέρα πριν. Η πρώτη μπεκατσούλα του Ρέμο. Ωραία Ρέμο, δεν σε πίστεψα. Καλή αρχή αγόρι μου, καλή αρχή. Όμως, όπως συμβαίνει συνήθως, δεν τον πίστεψα. Με αποτέλεσμα να μην ανοίξω την κάμερα ώστε να καταγράψω τη στιγμή. Κάπου εκεί σκάλωσε. Έλα. Ρέμο, η μπεκατσούλα σου Ρέμο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Άρχισε λοιπόν γι' αυτός να γράφει την ιστορία του. Την πήρα. Άλλη μια ωραία μέρα με τα καμάρια μου. Πατέρα και γιο.
Και επειδή κατά τη διάρκεια επεξεργασίας αυτού του επεισοδίου πραγματοποιήθηκαν στην περιοχή που ζω αγώνες κυνηγετικών ικανοτήτων από τον Όμιλο Κοινοφίλων Αγγλικών Δικτών Ελλάδος με θύραμα την Πεκάτσα, στους οποίους συμμετείχα για πρώτη φορά με έναν από τους πρωταγωνιστές των ταινιών μου, τον Virtus Passionis Boss. Θα κλείσω το επεισόδιο με την ανακοίνωση των αποτελεσμάτων από τους κριτές του αγώνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με αφήσατε τα σκυλιά σας. Να ευχαριστήσω τον κύριο Χαλαστάνη που κρίναμε μαζί το τερέν εκεί σε απόλυτη αρμονία και συνεργασία. Είδαμε κυνηγητικούς σκύλους. Τα περισσότερα σκυλιά, όπως είπα και πριν, δεν είχαν μέθοδο στο ψάξιμό τους. Κάποια δείξαν όμως ότι το παιχνίδι της Μπεκάτσας το ξέρουν καλά. Δυστυχώς οι Μπεκάτσες ήταν ελάχιστες, μία Μπεκάτσα συναντήσαμε στο τερέν, με οποία εκμεταλλεύτηκε και ένα σκύλος. Στη βαθμολογία είναι ο boss του κύριου Τζούμα, ο οποίος φερμάρισε, πήγαμε εκεί πέρα, είχε μια πολύ ωραία στάση φέρμας, διόρθωσε μόνος του, ο σκύλος έλυσε, πήγε πολύ προσεκτικά, ξαναφερμάρισε, μπλόκαρε την Μπεκάτσα καλά, αν είχαμε του φέκτη θα τη σκοτώναμε και έτσι κατατάσσεται στο πόδος εξαίρετος. Ευχαριστώ πολύ. Το κύπελο πέρα. Και μια στο επεισόδιο κυκλοφορεί παραμονές Χριστουγέννων. Εύχομαι η μαγεία των Χριστουγέννων να μας αγγίξει και να δώσει σε όλους μας αυτό το κάτι που χρειαζόμαστε για να είμαστε ευτυχισμένοι. Γιατί όταν κάνεις αυτό που σου αρέσει, έχεις ελευθερία. Όταν σου αρέσει αυτό που κάνεις, αυτό είναι ευτυχία. Καλές γιορτές σε όλους σας.